Έχω την εντύπωση ότι δεν χαλαρώνεις ποτέ. Αν χαλαρώσω θα χάσω το στυλ μου. Ναι, αλλά μπορεί να γίνεις πιο γοητευτικός, ίσως. Και τι έχω να κερδίσω από τη γοητεία? Να σε ερωτεύονται γυναίκες. Προτιμώ να τις ερωτεύομαι εγώ. Τέτοια νοτερότητα, Όχι, όχι. Απλά με ενοχλεί να ακούω το σ' αγαπώ. Ξέρεις, είναι πολύ ύπουλο. Κρύβει μια ερώτηση. Το μ' αγαπάς? Ο άλλος σου λέει σ' αγαπώ για να σου ζητήσει ένα λογαριασμό. Για να του πεις και εσύ αν τον αγαπάς. Είναι πολύ ύπουλο. Νομίζω ότι δεν χρειάζεται να το αναλύεις τόσο πολύ. Συγγνώμη, μπορώ να... Συγγνώμη. Δεν είναι ότι τα αναλύω, είναι ότι τα λέω. Μάλλον δεν πρέπει να τα λέω. Ωραία τα λες πάντως. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όχι πάντα. Κρίμα. Κρίμα που δεν τα λέω πάντα ωραία. Δηλαδή εννοείς ότι τα είπα καλά? Καλά τα πες. Μέρση. Μιλάω πολύ, Αλλά εντάξει. Και λέω τα μισά πώς σας σκέφτομαι. Φαντάζομαι να τα έλεγες κι όλα. Νόμιζα ότι θα έλεγες ότι εγώ τα λέω πάντα ωραία. Δεν πειράζει. Ξέχασέ το. Ξέχασέ το. Πάντα ωραία τα λες. Μέρση.